Πάμε να δούμε λίγο μαζί το Lumi Glossian από L'Oreal. Το έχω εφαρμόσει ήδη σε ώμους, ντεκολτέ και στο πρόσωπο στα ψηλά σημεία και έχω να πω ότι, θα σας το δείξω και εδώ, ότι είναι πραγματικά Glossian, δηλαδή είναι μια λοσιόν η οποία στεγνώνει, δεν αφήνει πολύματα. Θα το απλώσω και εδώ, για να δείτε τη διαφορά με το άλλο χέρι. Είναι αυτή η λάμψη που έρχεται από μέσα, πραγματικά. Νομίζω ότι δεν έχει βάλει τίποτα και απλά είσαι λαμπερή. Επόμενο προϊόν, το True Match από L'Oreal. Είναι αρκετά ανοιχτό χρώμα για μένα, έχω μαυρίσει μέχρι να κάνω αυτό το βίντεο. Οπότε θα το βάλω λίγο στο κέντρο. Έχω περάσει με το True Match Radiant Serum Concealer από L'Oreal που έχει 1,5% ιαλουρονικό και καφεΐνη. Η αλήθεια είναι το ένιωσα πολύ κρεμώδες και ενυδατικό και είναι στην απόχρωση του R Light Medium. Πάμε λίγο να το μπλεντάρω. Αυτές οι αποχρώσεις είναι πολύ ανοιχτόχρωμες για μένα. Ωστόσο, δεν νομίζω ότι υπάρχει κάτι το οποίο δεν μπορώ να το δουλέψω και να το κάνω φορέσιμο. Συνεχίζω με Lumi Liquid Plus. Είναι η απόχρωση 627 Glowy Warm Peach. Και πάμε να την εφαρμόσουμε μαζί, το applicateur. Lumi Le Glow Highlighter Stick. Εφαρμόζω στα ψηλά σημεία. Και πολύ εύκολα με το δαχτυλάκι μου μπλεντάρω. Και ολοκληρώνω με το Hyaluron Tint. Είναι η απόχρωση 635 Worth It Medium και πάμε να εφαρμόσουμε. Τέλεια απόχρωση και χωρίς περίγραμμα, γράφει πολύ ωραία, πολύ απαλό. Μυρίζει... τι μυρίζει? Κάτι σε σοκολάτα. Αφαίρεσα και την περίσσια του lip stain γιατί είχα βάλει πολύ, έχει στεγνώσει. Τέλειο. Θα δω πώς θα πάει και στη συνέχεια της ημέρας. Αυτά, αν μου πείτε να σας πω ποιο ήταν το αγαπημένο από όλα αυτά εδώ που μου έχει στείλει η L'Oreal και την ευχαριστώ πάρα πολύ. Νομίζω πρώτο είναι αυτό εδώ το Glossian, το οποίο πραγματικά ταιριάζει σε όλες, είναι πολύ εύκολο να φορεθεί, στεγνώνει, δίνει τη λάμψη. Είναι μια ενυδατική κρέμα με λάμψη. Εκπληκτικό προϊόν. Μετά μου άρεσε πάρα πολύ το concealer και αυτό που παρατήρησα είναι ότι δεν το έχω σετάρει με πούδρα και δεν έχει μπει καθόλου στις γραμμές. Πάρα πολύ καλό προϊόν. Πάρα πολύ καλό προϊόν, ειδικά για προσωπική χρήση. Το applicateur του είναι καταπληκτικό και έχει και την καφεΐνη, εάν τυχόν έχετε τους μαύρους κύκλους. Πολύ ενυδατικό, πολύ εύκολο και χωρίς πούδρα. Και έχει πλέον αρκετή ώρα που το φοράω. Οπότε, ναι, νομίζω τα πιο αγαπημένα αυτά τα δύο. Στο ρούζ, εγώ προσωπικά θα ήθελα λίγο παραπάνω χρωστική. Το stick εύκολο. Το make-up κάθισε πολύ ωραία, απλά επειδή ήταν πολύ ανοιχτή η απόχρωση, θα ήθελα να ήταν σωστή απόχρωση για το δέρμα μου και να το είχα εφαρμόσει σε όλο μου το πρόσωπο. Γι' αυτό δεν μπορώ να μιλήσω πολύ αντικειμενικά. Αυτό, γενικά έχω ακούσει πολύ καλά λόγια. Στάθηκε πολύ ωραία, δηλαδή το εξαφάνισα με το πινέλο, το έχω βάλει στο κέντρο του προσώπου και το γύρω εδώ είναι χωρίς κανένα προϊόν γιατί είναι το φυσικό μου χρώμα. Και το lip stain θα δω τη διάρκεια, κατά τη διάρκεια της ημέρας. Πάντως δεν πάει πουθενά, lip stain.
βραίνει υδατικό, δεν ξέρω απαραίτητα αν το νιώθω. Νιώθω ότι φοράω κάτι στα χείλη μου, δεν το έχω ξεχάσει εντελώς. Και στην αρχή όταν το φόρεσα, τσιμπούσαν λίγο τα χείλη μου. Παρ' όλα αυτά, επειδή είναι το πρώτο μου που φοράω, πρώτο lip stain που φοράω, δεν ξέρω γενικότερα πώς λειτουργεί αυτή η φόρμουλα. Αν δηλαδή όλα κάπως λίγο τσιμπάνε, γιατί είναι αυτό που διεισδύει η χρωστική στα κύτταρα των χειλιών. Μου φαίνεται λίγο τρομακτικό, να πω την αλήθεια, το ότι διεισδύει η χρωστική μέσα στο δέρμα. Αυτά. Δεν ξέρω τι άλλο να πω. Και φιλάκια πολλά, τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.